Βασικά, αυτό είναι και ο σκοπός και η ύπαρξη της Ομοσπονδίας αυτής. Η Ομοσπονδία αυτή δυστυχώς δεν το καταλαβαίνουν πολύ και πρώτος από όλους το κράτος, η επίσημη πολιτεία, ότι το έργο της σε ένα ποσοστό 70% είναι κοινωνικό και στο 30% είναι ο πρωταθλητισμός. Ο σκοπός μας είναι να εντάξουμε όσο γίνεται περισσότερα άτομα με αναπηρία στον αθλητισμό. Γιατί αυτό τους βοηθάει στην καθημερινότητά τους, ψυχολογικά, τους κάνει πιο ανεξάρτητους, κοινωνικοποιούνται. Γι' αυτό και η Ομοσπονδία μας, παρόλο τις τεράστιες οικονομικές δυσκολίες που έχει, ενισχύει οικονομικά τα σωματεία της επαρχίας και τη μετακίνησή τους και τη διαμονή των αθλητών, γιατί θέλουμε να μην αποκλείσουμε κανέναν από τη συμμετοχή. Γιατί πιθανόν κάποια παιδιά, κάποιες οικογένειες να δυσκολεύονται να καλύψουν το κόστος αυτό. Και ο σκοπός είναι αυτός, να μην χάσουμε ούτε ένα παιδί. Γιατί κοιτάμε κάθε χρόνο να έχουμε περισσότερους αθλητές. Αυτός είναι ο σκοπός, αυτό είναι το έργο της Ομοσπονδίας. Που είναι να εντάξεις άτομα με αναπηρία στον αθλητισμό. Ο αθλητισμός, ξέρετε, σε εμάς, στα άτομα με αναπηρία, έχει ξεκινήσει το 1948 στο Στοκ Μάντεβιλ και ξεκίνησε για καθαρά ιατρικούς λόγους και ψυχολογικούς. Να καταλάβουν τα άτομα με αναπηρία ότι μπορούν μέσω του αθλητισμού να ενταχθούν στην κοινωνία, να βελτιώσουν τη φυσική τους κατάσταση, να μην ξαναχρειαστούν ποτέ φυσικοθεραπεία ή νοσοκομείο ή οτιδήποτε άλλο. Αυτός είναι ο σκοπός και από εκεί αυτή είναι η κοιτίδα του αθλητισμού σε εμάς. Που φυσικά μέσα στα χρόνια έχει αλλάξει επίπεδο, έχει γίνει πρωταθλητισμός, έχουμε παραολυμπιάδες, έχουμε αθλητές επαγγελματίες πλέον υψηλού επίπεδου. Αλλά η βάση πάντα είναι αυτή. Να εντάξουμε όσο γίνεται περισσότερα άτομα στον αθλητισμό. Θα βοηθούσε η προβολή στο να ανοίξει η βάση? Φυσικά και θα βοηθούσε η προβολή, όπως θα βοηθούσε και ίσως κάποιους χορηγούς να έρθουν πιο κοντά στην Ομοσπονδία. Διότι δυστυχώς το κόστος όλου αυτού του έργου, η Ομοσπονδία μας έχει 23 αθλήματα. Που σημαίνει πρέπει να κάνει 23 πανελλήνια πρωταθλήματα, να έχει 23 εθνικές ομάδες, πανευρωπαϊκά, παγκόσμια για όλα αυτά τα παιδιά. Συν τα κύπελα, τα τουρνουά που πρέπει να πάνε στην προσπάθειά τους να συλλέξουν πόντους και να κατέβουν στο παγκόσμιο ranking list, ώστε να μπορέσουν να πάνε σε κάποιο παγκόσμιο, πανευρωπαϊκό μελλοντικά. Όλο αυτός ο όγκος είναι τεράστιος. Το οικονομικό κόστος είναι τεράστιο και δεν μπορεί να καλυφθεί με τίποτα με τα δεδομένα που έχουμε τώρα από πλευράς επιχορήγησης από το κράτος και τους χορηγούς. Μεγάλη σημασία θα παίζει για μας η έβρεση χορηγών. Και φυσικά να καταλάβει και το κράτος ότι είναι μια ομοσπονδία, είναι ουσιαστικά 23 ομοσπονδίες στη συσκευασία της μίας. Αλλά η επιχορήγηση που έχουμε είναι μιας μικρομεσαίας ομοσπονδίας και όχι αντίστοιχη με το έργο που παράγει.